Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο unboxing. Βίντεο με unboxing. Έχω να κάνω 15 αιώνες. Δεν θυμάμαι αν το έχω κάνει καν. Anyways, σήμερα είναι αυτό το πράγμα. Όχι, δεν είναι αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να το βγάλω γιατί... Δεν μπορώ να το βγάλω μισό. Ναι, anyways το κατάφερα. Το έβγαλα. Είναι λαμπούμπο. Ναι. Ας ανοίξουμε το λαμπούμπου, κάτσε γιατί δεν φαίνεται, μισό να φτιάξω την κάμερα. Εντάξει, ναι, anyways, έκανα ό,τι μπορούσα. Έτσι είναι, απλά δεν πρέπει να το κουνάω τώρα. Θέλω να πάω να πάρω ψαλίδι για να μην το κάνω damage. Έλα ρε. Δεν χρειάζεται ψαλίδι. Yeah, boy. Το κάνω. Θέλω να είναι. Αυτό εδώ το μπλε ή το ροζ. Είναι πολύ διάσημο. Πάμε να δούμε. Δεξί. Μου ανοίγεις, Μπομπόκλα! Εδώ αυτό δεν ανοίγει. Πάω να πάρω ψαλίδι. Γύρισα με το ψαλίδι αυτή τη φορά. Κάτι με λίγο δεν ανοίξει, αλλά... Άνοιξε. Έλα ρε, είναι το καφέ. Είναι πολύ μαλακό, αλλά... Τα πόδια μπρο μου, γιατί? Και αυτό γιατί... Κάτσε ρε, αυτό... Είναι, νομίζω είναι αληθινό. Νομίζω πήρα αληθινό. Γάμο, το τελικά είναι ψεύτικο. Το κεφάλι γιατί κάνει 360 bro. Γιατί κάνει 360 το κεφάλι. Άμα το κάνω να κάτσει κάτω. Με κάτω. Εντάξει. Πες να το βάλω στα κλειδιά μου. Wait a minute, θα το βάλω στα κλειδιά μου. Τι είναι τα κλειδιά μου ρε μπρο. Να. Sorry για την καθυστέρηση. Εντάξει. Πιστεύω ότι μπαίνει. Αυτό... Ναι, οκ, δεν ξέρω άμα γίνεται καν αυτό το πράγμα. Λαμπούμπου, κολλάωση, δεν μπορώ να το βάλω. Ναι, οκ, θα κάνω κάτι. Τα κατάφερα. Και είναι κάπως έτσι. Τώρα το λαμπούμπου δεν νομίζω να μπαίνει στο τσαντάκι μου, επειδή είναι λίγο χοντρό. Πρώτα πρέπει να το βγάλω. Έχει... είναι Pop-Mart. Τι είναι αυτό? Θα το βγάλω από τα κλειδιά μου επειδή δεν χωράει. Αλλά... Ναι, αυτό ήταν πολύ καλό. Anyways, αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο.